Και η συνάντησή μας απόψε είναι μια πρόσκληση σε ένα διάλογο, σε ένα προβληματισμό. Μια από τις χίλιες συνέπειες της βίας σε βάρος των γυναικών είναι το αίσθημα της λαιλασίας, το γκρέμισμα του εαυτού. Είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα να βρίσκομαι σήμερα σε αυτή την εκδήλωση και στην παρουσίαση ενός βιβλίου που πριν από λίγα λεπτά πήρα στα χέρια μου και ανυπομονώ να διαβάσω. Νιώθω ότι